Δεσπίνα. Δεσπίρα. Βίβι. Όχι, το άλλο με την. Πώς τη λέγατε, με την Ανούλα που λέγαμε προχθές στην ταινία. Ποια είναι η Ανούλα, άλλη ταινία είναι αυτή? Αλεξιό. Τι, δηλαδή τι. Αλέξη. Συγγνώμη, πήκα και εγώ. Έλα εδώ. Αλέξη. Δεν έρχομαι, όχι. Έλα εδώ. Δεν έρχομαι. Γιατί? Δεν έρχομαι, όχι. Αλέξη. Ω, Μιτζή. Πού πήγαινε κι αυτός? Μα πού πήγαινε κι αυτός ο καψερός? How to get away with murder. Δεν το ξέρω καν. Αυτός λέω να το δεις. Τι είναι αυτό? Πραγματικά. Θα σου ταιριάξει, πιστεύω. Αχ, ρε. Αλέξη. Λογικά. Τι λέτε, βρε, πείτε μας και μας ταινία. Αυτό το Αλέξια που λέτε, τι ταινία είναι? Βασικά δεν είναι ακριβώς. Μπορείς να πεις ταινία. Τι είναι, σειρά είναι? Από το ρέπα Παθανασίου είναι μια ταινία. Το αυστηρός κατάλληλο. Αυτό. Δεν ξέρεις το Αλέξη. Το είδες τελικά εσύ? Όχι. Πρέπει να το δεις. Ναι, θα το δω. Θα το δει καλή. Μετά αυτή ξέρεις θα σου πει, θέλεις να χαϊδέψεις. Αλέξια. Καλά, αυτός το νιώσε τώρα, το έζησε το όνειρο. Πάρε εδώ το defeat για να μάθεις για όλο αυτό τον καιρό που με κοροϊδεύεις. Έλα εδώ. Το προκτικό express είναι αυτό, ποιο είναι? Άκου τι λέει ο άλλος. Αφού κάνει όλα τα ανώμαλα εσύ, όλα τα ανώμαλα εσύ τα σκέφτεσαι, Λούση. Με ποιον κάνεις παρέα, πες μου το. Έλα μου, με ποιον κάνεις παρέα? Με ποιος σου λέει τέτοια πράγματα? Λοιπόν, όχι ποτέ, ποτέ δεν στα έχω πει εγώ. Τι λέει εδώ πέρα? Χριστέ μου, τι γράφουν εδώ? Δεν στα έχω... Η αστυνομική σειρά είναι αυτό που μου πρότεινε την κόβω αυτήν. Ναι, όντως το Detective φάση. Αστυνομικό και κυρίως με δικηγόρους και λοιπά έχει σχέση. Παιδιά, να σας πω κάτι. Έχω δει ένα άλλο εγώ. Βάλε ένα βίντεο που θα στείλω να το δουν τα παιδιά. Στείλ το μεγάλη να το βάλουμε. Παιδιά, υπάρχει ο Λούσι μου βρήκε αυτό εδώ το βίντεο. Είμαι λάτρης, λέει, παλιών ταινιών, λέει ο Gimme Coke. Ο Λούσι φταίει για όλα από Pizza Dragon GR+1. Έτσι, συμφωνούμε σε αυτό πάρα πολύ. Για να δούμε. Αυτό το βίντεο μου το έστειλε ο Λούσι και μου είπε ότι είναι αγγελία και μου είπε να το δοκιμάσω. Για πάμε λίγο. In the beginning, there were strippers. Strippers, λέει. Man's idea of a pleasurable pastime. Then came the women's rights movement. Equality allowed women to have her stripper and her penis cake too. Ω Μιτζή. Ωχ, Παναγία μου. Γιατί ανοίγεις πράγματα που σου δίνει ο άλλος? Φοβάμαι. Ωχ, Παναγία μου. Or are strippers nothing but a hand-me-down fantasy? Ω, Παναγία μου. Παναγιά μου. So, what do women really want? Παναγία μου. Καλή, τι γίνεται εδώ? Μας κάνετε ό,τι θέλετε, αυτό γίνεται.
yourself. Get her a stripper. But if you love your friend, get her a manservant. Χριστέ μου! Λοιπόν, γράφει από κάτω τώρα εδώ πέρα, τη λέει yes, this is a real service and yes, you need this in your life. Πόσο να στοιχίζει αυτό τώρα, να πάρω κι εγώ ένα τέτοιο, Λέει αυτός κάνει και τα πιάτα. Μαύρο. Ποιο να πάρω? Πάρε 7 εσύ. Τον μαύρο τον καραφλό στην αρχή που είχε. Στείλε μου λέει το link από το βίντεο. Το έστειλα. Χριστέ μου. Ο Χασάν λέει θα τσαντιστεί λίγο με αυτό, με ποιο λέει δηλαδή. Καληνύχτα Καρσάβα. Μέρι Λου αυτό είναι Mars Servant. Dirty Housewife λέει στο έστειλα. Πού το Φιλόμιλος, πού το βίντεο που μας έστειλε ο Φιλόμιλος ρε παιδιά. Πού μου το έστειλε. Πώς μου το έστειλε εδώ, για να δω, να το. Για να δούμε εδώ. Κάτσε να με θέλει να μας δείξει ο Φιλόμιλος. Spectacular! North Carolina's goalkeeper Richards just let one in past him now. So now the burden rests on Yale's Scott Sterling. Here he comes, nerves of steel, that man. Το έχω δει αυτό, είναι γαμάτο. Crowd showing some appreciation. Αυτό είναι που έρχεται η μπάλα στα μούτρα όλη την ώρα. Getting ready. That man literally has a cannon for legs. Here he goes, winding up for the shot. Αυτό δεν είναι αληθινό βίντεο όμως. The cannon has fired and hit Sterling directly. Το καημένο. 116 kilometers per hour. Now that's a lot of miles per hour. Little chance that man's nose is not broken right now. Oh, indeed. Now Sterling getting checked out for that one. Spectacular save though, but sadly he's not out of the woods yet. On his feet Το now, καημένο. shaken, but not stirred. This crowd absolutely loves this man. And Sterling's teammates welcome him back a hero for now. Yale's up again for the second attempt, looking to make it 2-0. He approaches the ball with some determination. Here he goes. Oh, it's high and wide, way off target. Yes, apparently he thought he was kicking a field goal. Wrong kind of football, I'd say. Good show. Back now to Scott Sterling. He looks a bit worse for wear, but ready for round 2. And Shaw takes a moment. Here he goes with the approach. Oh! Sterling with a fantastic dive. The ball flies straight through his hands. πολλά μυστικά που από ό,τι μην αρχίζει από το ρωτάει. Ωχ, Παναγιά μου. The old instant replay. Αλλά το θέμα είναι ότι είναι αληθινό, οπότε εντάξει. Clocked at 129 kilometers per hour. Sterling. Λογικά δεν είμαστε δεν θα πάμε άλλο κάστον. Wonderful saves and 2 definite concussions. They may replace him at this point. He's done all he can. Yes, as his trainer takes him off the field like a mustached lion dragging a gazelle through the Serengeti. Adieu, Scott Sterling. Adieu. Yale now with their third PK. Richards is in the goal, bouncing like an infant girl. The crowd holds their breath as he goes in. Here it comes! Oh! Very anticlimactic. Let's see who they got to replace Scott Sterling is back! He's still in the game! Oh my! And he's taking a very odd tactic now. Seems to be curling up to protect his face. Not exactly a recommended technique, but here it goes. Wait, no. Lampert needs to tie his shoe. Κοίτα την παπούτσια φοράει ο άλλος. Do a double knot, kids. Sterling still waiting for the kick to happen. He's probably wondering when. Oh! Sweet buttered crumpet! The ball drills Sterling right in the face. That man's nose must be absolutely devastated. He's gonna look like a witch that blew her broom into her nose and then crashed into a hammer. I hardly even care about this attempt. Let's go back to Scott Sterling, the man, the myth, the legend. 3 Χριστέ μου. by Sterling and his cat-like face reflexes. Absolutely incredible. Though I must say Sterling does not look well at all. Well, you know football players like to add a bit of drama, don't they? They're gonna take him out. No, wait! They brought him a chair! Oh, a bold move by the manager! Bain sets up for the 4th attempt. And this, frankly, is a gimme. He literally just has to kick it anywhere except where Sterling. Slow. There's no possible way that North Carolina can mess up this shot. Oh! 158 kilometers per hour! This man can do no wrong! Look at him beg for mercy when it's mercy that should be begging for him! He has looked death in the eye and said, take your best shot! To which Death replies by punching him in the face over and over and over again. If Yale makes this final shot, it's all over. But no! Oh,
he misses, which means we're going to Scott Sterling! His face is like a brick wall! A brick wall that can feel pain and cries a lot! But where's Sterling? Oh, he seems to be crawling away from the goal. What is he doing? He's throwing away the bat! Oh! Χριστέ μου. He has done the impossible! I can't believe it! Look at that! He played it just right! What incredible instincts to crawl away from the goal like that! And his teammates rush the field! Happy as a lark as they slide in! A Bernini sculpture of a finish! As his teammates carry him off on the stretcher of glory! Honey, did you lose? Thank you for sharing this. Oh, baby, I'm sorry. Sterling in his face of steel What? have won it all. What? Oh my god, honey, I'm so sorry. I bet Tim Howard could have saved that. You lost. Don't forget to subscribe and send this to all your favorite soccer players on Best Twitter. shit happens. Shit happens. Φώτο ακόμα να δω. Παιδιά, να σας δώσουμε και μία φώτο επειδή μας συζητάτε. Κάτσε να δούμε πού μπορούμε να βρούμε την κυρία Πίτσα τώρα. Πού την έχω βάλει. Μία φώτο. Καταρχήν τόση ώρα σας έδειχνα φώτο. Ορίστε. Να πάρετε εδώ φώτο να δείτε. Τουρνουά, Πούτινα. Αυτό. Αυτή είναι η κυρία Πίτσα. Δεν σας αρέσω. Μετά το lifting. Έτσι γιατί είχα και μία άλλη. Δεν σας αρέσει αυτή η φώτο δηλαδή που και το αγαρματίδιο του Rise για το τουρνουά. Τι έχασε ο Πίτσος, παιδιά, έπαιξε το Heroes of the Storm και έχασε. Έχασε. Λοιπόν, παιδες, θα σας θυμίσουμε, δεν έχασε το Joker, βασικά το Joker το κέρδισε από την ώρα που παντρεύτηκε εμένα. Ναι, έχασε. Αυτή με τριφροσύνη θα σε πάει. Ναι, αυτή με τριφροσύνη θα με φάει. να σας πω λίγο το εξής. Η Νερατζούλα τι λέει, μας έστειλε. Ο Νίκος Κανελόπουλος μας λέει καληνύχτα Νίκο. Έχεις ανοιχτό stream γιατί θέλω να σε ρωτήσω. Καληνύχτα, παιδιά. Ναι. Καληνύχτα στην όμως. Μια στιγμή λίγο γιατί με ρωτάνε εδώ πέρα. Λοιπόν, ο Πάνος ο Στεριούλης, φυλάκια στον Πάνο το Στεριούλη. Στην Τουρκία. Τι λέει. Paula Dean, is that you? Για να δούμε εδώ. Ελένη, σε ευχαριστώ για το ad, φυλάκια πολλά. Για να δούμε τώρα, με τι θέλετε να κλείσουμε βασικά, Η φίλη μου λέει με πονάζει Πολωνό. Paula Dean, is that you? Η Thundercat, όλα τα ξέρει. Η Thundercat είναι μέσα σε όλα. Είναι μέσα σε όλα η Thundercat. Η Thundercat μέσα. Τρολάρι μάγκες, αποκλείεται να είναι αυτή στη φόδο στάνταρ. Λοιπόν, εντάξει, θα σας δείξω τώρα μία άλλη, γιατί αυτή εδώ είναι μετά το Botox. Θα σας δείξω τώρα μία άλλη. Χαρακτήρα. Ναι, εντάξει, περιμένετε, θα σας δείξω τώρα μία άλλη, μια στιγμή. Πούντινα, κάπου εδώ την έχω. Μισό λεπτό, θα τη βρω τώρα. Ένα λεπτάκι. Πούντο, εδώ δεν είναι, εδώ είναι μία ξετσίποτη. Μια στιγμή. Ξετσίποτη. Πούντινα ρε παιδιά. Πούντινα, κάπου εδώ την έχω, μισό. Να, τη βρήκα, έλα. Έλα παιδιά, θα σας τη δείξω. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι εδώ είμαι μετά το Botox. Εντάξει, πάρτε εδώ. Ο άλλος έχει μπει και τρολάρι. Να το. Πώς σας φαίνεται, σας αρέσει αυτό? Σας αρέσει? Εγώ τη φώτο της πίτσας βλέπω εδώ. Εγώ βλέπω αυτά που γράφει πολυχρόνια. Λοιπόν, αυτή είναι η κυρία Πίτσα, αλλά άμα θέλετε μπορούμε να σας βάλουμε ένα βιντεάκι να δείτε πως είναι και τα γοητρόνια για να κλείσουμε, έτσι. Θέλετε, έτσι. Περιμένετε. Που είναι βίντεος. Καλά και τα βίντεο μέσα. Ναι. Μια στιγμή να το βρούμε. Ένα λεπτάκι και θα σας βάλουμε τώρα το